Μεγαλώνετε κι εσείς, ή είστε τίποτα κομπλεξικοί που γυρίζετε κεράκια, τα κάνετε 23 κτλ. 32 κυρίες και κύριοι. Δουλεμένα χρόνια 1/1. Χρόνια μας πολλά, με μια γενεθλιακή ευχούλα άκρως αλτρουιστική, γιατί η ζωή υπό το πρίσμα του εμείς είναι πάντοτε πιο γλυκιά. Χρόνια μας πολλά. Και πάμε τώρα με μια πεζοπορία στο βουνό. Το βουνό αποτελεί την κοντινότερη και συνάμα αξιόλογη πεζοπορική επιλογή για τους κατοίκους του Λακανοπεδίου. Η πιο εύκολη μικρή διαδρομή στην Πάρνηθα, ιδανική για οικογένειες με μικρά παιδιά, είναι αυτή που ενώνει τα δύο καταφύγια, το Μπάφι και το Φλαμπούρι. Είναι μια πανέμορφη διαδρομή μέσα στα έλατα, σε ευδιάκριτο μονοπάτι με ελάχιστες υψομετρικές διαφορές, για την οποία δεν θα χρειαστείτε πάνω από 70 με 90 λεπτά. Στα 1161 μέτρα μας περιμένει το καταφύγιο Μπάφι. Το πρώτο στη σειρά που συναντάει ο επισκέπτης ανεβαίνοντας στο βουνό. Προσφέρει ζεστασιά, χώρους διαμονής και φαγητό. Ωστόσο, όταν φτάσαμε εμείς, είχε πάρα πολύ κόσμο και δεν βρήκαμε θέση να καθίσουμε, οπότε αδράξαμε την ευκαιρία και ξεκινήσαμε την πεζοπορία μας. Μια εντυπωσιακή διαδρομή μέσα στο πυκνό πευκόδασος, όπου σίγουρα θα δείτε πολλά ελάφια. Η αρχή της μπορεί να σας δυσκολέψει λίγο, αλλά με λίγη προσπάθεια σίγουρα θα τα καταφέρετε. Ήμασταν πολύ τυχεροί εκείνη τη μέρα, καθώς ο καιρός ήταν πολύ γλυκός, έτσι δεν χρειάστηκε να πάρουμε μπουφάν. Εξάλλου ο περίπατος ήταν πολύ σύντομος, αλλά εξίσου απολαυστικός. Πάλι καλά πήγαμε προετοιμασμένοι, με σνακ δικά μας. Είχαμε ετοιμάσει από το σπίτι τορτίγια ολικής με τουρλού και cottage cheese. Ένα γεύμα από μόνο του τέλος πάντων. Και κάναμε το δικό μας πικνίκ στην Πάρνηθά μας, απολαμβάνοντας τη φύση και συνάμα φορτίζοντας τις ενεργειακές μας μπαταρίες. Η θέα που μπορεί να σου προσφέρει η μητέρα φύση είναι πραγματικά εξωπραγματική. Έτσι κατηφορίζοντας αποφασίσαμε λίγο να σταματήσουμε σε μία από τις στροφές της Πάρνηθας και να απολαύσουμε αυτή τη μαγευτική θέα. Ο Οκτώβριος είχε και μία πολύ σύντομη και ευχάριστη επίσκεψη στη Βαρκελόνη. Εδώ περιμένουμε να ανοίξει η πύλη μας με σπανακοτηροπιτάκια από το σπίτι, πλήρως εφοδιασμένη. Και χαζεύουμε εδώ τη θέα, καθώς κάνουν taxiing τα αεροπλάνα. Η πτήση μας ήταν 3ωρη, πολύ ξεκούραστη και χωρίς καμία απολύτως καθυστέρηση. Ωραία η νοσταλγία των αεροπλάνων, αλλά πάμε τώρα σε ένα τοπίο που περιγράφεται από πολλούς τουρίστες ως ένα από τα θαύματα της Σαρδινίας. Η παραλία Μπερκίντα. Είναι μια υπέροχη μεγάλη ευρύχωρη παραλία που θεωρείται μια από τις ομορφότερες της Μεσογείου. Βρίσκεται στην περιοχή Σιμισκόλα στην Παρόνια. Και φτάσαμε στην υπέροχη Βαρκελόνη μας. Είναι η τρίτη μου φορά στη Βαρκελόνη και αυτό που έχω καταλάβει, εκτός από τους επιβλητικούς ουρανοξύστες της, είναι ότι είναι μια αντίστοιχη Αθήνα με πολύ καλύτερες υποδομές. Ο καιρός λίγο συνεφώδης, τις απογευματινές ώρες και οδεύουμε προς το πιο διάσημο αξιοθέατο της Βαρκελόνης, το οποίο είναι αδιαμφισβήτητα η Σαγράδα Φαμίλια. Η ιδέα για το κτίριο ξεκίνησε το 1882, όταν μια μικρή ομάδα καθολικών οπαδών του Άγιου Ιωσήφ, γνωστοί ως Ιωσηφίτες, αφιερωμένοι στην ενθάρρυνση της οικογενειακής συνοχής εν ώψη της αναδυόμενης βιομηχανικής επανάστασης, προσπάθησαν να οικοδομήσουν μια μικρή ενοριακή εκκλησία στα περίχωρα της τότε προαστιακής Βαρκελόνης. Για να προωθηθεί αυτό το οικογενειακό επίκεντρο, η εκκλησία έπρεπε να αφιερωθεί στην ίδια την ιερή οικογένεια και έτσι ονομάστηκε τελικά η Βασιλική της La Sagrada Familia, που σημαίνει η Εκκλησία της Άγιας Οικογένειας. Αυτό που δεν θα μπορούσαν να γνωρίζουν οι οπαδοί του Ιωσήφ ήταν ότι το μικρό τους έργο στα χέρια ενός φιλόδοξου νεαρού καταλανικού αρχιτέκτονα, του Άντονι Γκαουντί, θα εξελισσόταν σε ένα από τα πιο φιλόδοξα, οραματιστικά, ασυνήθιστα και μακροχρόνια αρχιτεκτονικά έργα στην ιστορία της ανθρωπότητας. Να και η σοκολατένια έκδοση της La Sagrada Familia. Απίστευτη λεπτομέρεια. Και πάμε τώρα σιγά σιγά. Έχουμε έρθει ουσιαστικά, πώς λέγεται αυτή η πόλη. Τέλος πάντων, θα σας δείξω σε λίγο πώς λέγεται. Έχω απασφαλίσει. Πάμε. Είναι από εκεί το μαγαζί.
Έχει και νεράκι εδώ. Ρησούλες. Αν θέλετε να κολλήσετε τίποτα, εδώ, ελεύθερα. Έχει πάντως πολύ κόσμο και πολλά αυτοκίνητα. Όπως καταλαβαίνετε, το σύστημα ξεκίνησε να υπολειτουργεί λόγω πείνας. Οπότε οδεύσαμε προς το εστιατόριο Pura Brasa. Είναι ένα εστιατόριο το οποίο το βρήκα μέσω Google, ψάχνοντας π.χ. που τρώνε οι locals, γιατί πιστεύω είναι οι καλύτεροι κριτές. Και έτσι καταλήξαμε να πάρουμε σαγκριά για να τιμήσουμε τη χώρα, καθώς είναι ισπανικής προέλευσης, νάτσος με έτσι τοπικά χαλαπένιος που είναι καυτερή πιπεριά, πήραμε μπουράτα με πέστο και το κλασικό το πιάτο της Ισπανίας που είναι η παέγια. Το συγκεκριμένο ήταν με θαλασσινά. Είναι ρύζι, δεν ξέρω, το έχουν κάνει με λογικά σουπιά και έχει μαυρίσει. Έχει βαρύδα μέσα, λογικά μαγιονέζα. Είναι ένα πιάτο τέλος πάντων πολύ ισπανικό και πολύ περίεργο. Δεν ξέρω αν είναι στα γούστα μου. Έχει πολύ σκόρδο. Δεν είναι στα γούστα μου, αλλά το δοκιμάσαμε κι αυτό. Ξημέρωσε καινούργια μέρα, παίρνουμε το πρωινό μας και με γρήγορους ρυθμούς ετοιμαζόμαστε για μια πολύ σύντομη επίσκεψη στην παραλία της Βαρκελόνης. Είναι από τα πιο γνωστά αξιοθέατα της πόλης. Έχει πολύ μεγάλη έκταση και είναι γνωστή για τις αθλητικές δραστηριότητες που λαμβάνουν χώρα εκεί. Θα αφήσω τις εικόνες να μιλήσουν μόνες τους. How long will the night be held before I see the first rays of the dawn? When you're not around, bottles full of moonlight spilled across the kitchen table on the photograph that I found of us. And the world keeps turning, and the world keeps turning away.
λόγου τα super blocks της Βαρκελόνης. Οι γειτονιές δηλαδή 9 τετραγώνων όπου η κυκλοφορία περιορίζεται σε μεγάλους δρόμους περιμετρικά της εξωτερικής πλευράς τους, ανοίγοντας ολόκληρες ομάδες δρόμων που διατίθενται στους πεζούς και τους ποδηλάτες. Ο στόχος είναι να μειωθεί η ρύπανση από τα οχήματα και να δοθεί στους κατοίκους η αναγκαία ανακούφιση από την ηχορύπανση. Έχουν σχεδιαστεί για να δημιουργήσουν περισσότερο ανοιχτό χώρο προκειμένου να συναντώνται οι πολίτες, να μιλούν και να επιδίδονται σε δραστηριότητες. Και φτάσαμε στην γνωστή παραλία Μπαρτσελονέτα, η οποία βρίσκεται στην ομώνυμη γειτονιά της παλιάς πόλης της Βαρκελόνης. Η παραλία έγινε πολύ διάσημη μετά την ανάδειξή της ως η καλύτερη αστική παραλία του κόσμου, μέσω ενός ντοκιμαντέρ για τις καλύτερες παραλίες του Discovery Channel το 2005. Με εξαιρετικά εστιατόρια που βρίσκονται στην παραλιακή ζώνη, μαζί με το μεγάλο πεζοδρόμιο, στο οποίο τους καλοκαιρινούς μήνες επικρατεί το αδιαχώρητο. Μία πρόχειρη αναζήτηση μας οδήγησε σε ένα εστιατόριο μπαρ ονόματι Ice Bar, το οποίο σου παρέχει με 19 ευρώ το άτομο ρουχισμό, πολύ ζεστό, για να επιβιώσεις σε ένα δωμάτιο στους -4 πίνοντας το ποτό σου. Προφανώς και θεωρήσαμε ότι δεν είναι και πολύ καλό deal, οπότε δεν συνεχίσαμε. Η παραλία πάντα σου ανοίγει την όρεξη και έτσι καθίσαμε να πάρουμε το μεσημεριανό μας με μία σαλάτα του Κέσαρα και λίγες πατάτες, έχοντας αυτή την μαγευτική θέα. Και φυσικά δεν γινόταν να φύγουμε από τη Βαρκελόνη χωρίς να δοκιμάσουμε τα περιβόητα τσούρος με τη σοκολάτα. Το κατάστημα λέγεται Λανένα. Είναι ένα από τις πιο παλιές σοκολατερί της Βαρκελόνης, με πολύ τίμιες τιμές όπως βλέπετε. Θα δείτε να έρχονται παιδάκια με τις γιαγιάδες τους. Είναι έτσι family καφέ και πραγματικά μας εντυπωσίασαν και τα τσούρος και το κλίμα και βρήκαμε και ένα μικρό θησαυρό εδώ πέρα, μία βιβλιοθήκη και εννοείται πως το μάτι μου έπεσε στο ελληνικό του Εσχύλου, τις τραγωδίες, γραμμένο στα ισπανικά, έτσι, γιατί η Ελλάδα βρίσκεται παντού και πάντα. Ας περάσουμε τώρα στο δημιουργικό κομμάτι του vlog, στο κομμάτι της ζαχαροπλαστικής. Εδώ έχουμε μια πολύ εύκολη συνταγή για την τούρτα της εργαζόμενης γυναίκας. Λοιπόν, θα χρειαστούμε 350 γραμμάρια σφραγιστό γιαούρτι, μια συσκευασία φυτική κρέμα τύπου Morfat, μία συσκευασία ζαχαρούχο γάλα, 200 γραμμάρια τυρί κρέμα τύπου Φιλαδέλφια, λίγη υγρή βανίλια, 2 συσκευασίες μπισκότα Petit Beurre και 100 γραμμάρια κουβερτούρα σε νυφάδες. Είναι ένα γλυκό πολύ γρήγορο, γι' αυτό και ο τίτλος του. Οπότε βάζουμε όλα τα υλικά μας σε ένα μεγάλο μπολ, τα ανακατεύουμε έτσι με ένα μίξερ, να ενοποιηθούν και να γίνουν ένα ενιαίο μείγμα. Αφού τα έχουμε ανακατέψει καλά και δεν βλέπουμε θρομπαλάκια, προσθέτουμε λίγη υγρή βανίλια που δίνει έτσι ωραίο άρωμα. Στη συνέχεια προσθέτουμε σιγά σιγά τα μπισκότα μας, τα οποία τα έχουμε θρηματίσει όχι σε πολύ μικρά κομμάτια, για να έχει το γλυκό μας έτσι λίγο τη σύσταση του κορμού και ξεκινάμε σιγά σιγά το ανακάτεμα. Η κρέμα βγήκε σε ποσότητα αρκετά πολύ, οπότε πρόσθεσα 2 συσκευασίες μπισκότα. Ωστόσο, όταν το δοκίμασα το γλυκό, θα μπορούσα να πω ότι θα μπορούσα να προσθέσω μισή συσκευασία ακόμη. Γιατί η κρέμα, ουσιαστικά το γιαούρτι, κάνει το γλυκό μας έτσι υγρό και το μπισκότο το απορροφά. Οπότε θα μπορούσατε κάλλιστα να προσθέσετε 2,5 συσκευασίες μπισκότα. Και εννοείται χωρίς χέρι δεν βγαίνει γλυκό. Τα ανακατεύουμε όλα εδώ καλά με γαντάκια. Αποφάσισα να προσθέσω λίγη σοκολάτα στο γλυκό για να θυμίσει έτσι λίγο παγωτό στρατσιατέλα. Οπότε προσθέτουμε 100 γραμμάρια κουβερτούρα σε νυφάδες, είναι αρκετή, δεν χρειάζεστε παραπάνω και τα ανακατεύουμε έτσι όλα πολύ καλά
για να πάνε τα υλικά παντού. Επέλεξα ένα μεγάλο ταψάκι μίας χρήσεως καθώς βολεύει και αδειάζω σιγά σιγά εδώ το μείγμα μου να πάει παντού. Όπως βλέπετε σε ποσότητα είναι μπόλικη η κρέμα, τα σφίξει και στο ψυγείο. Οι μερίδες είναι γύρω στις 15 μερίδες βγαίνουν, οπότε είναι ένα αρκετά ικανοποιητικό γλυκό έτσι για τις ιδιαίτερες οικογενειακές περιστάσεις. Οπότε εδώ απλώνουμε σιγά σιγά το μείγμα μας. Αν έχετε σπάτουλα ακόμα καλύτερα, νομίζω ότι θα είναι πιο ομοιόμορφο το άπλωμα. Πολύ σημαντικό να καλύψουμε το γλυκό μας με μεμβράνη για να μην απορροφήσει η κρέμα μας διάφορα αρώματα από το ψυγείο, από άλλα φαγητά, γιατί είναι έτσι πολύ ευαίσθητη σε σύσταση η τούρτα μας. Οπότε το καλύπτουμε καλά και το αφήνουμε στο ψυγείο μας για όλο το βράδυ. Το ιδανικό είναι να μείνει στο ψυγείο για περίπου 12 ώρες. Βοηθάμε λίγο και με τα χεράκια μας έτσι λίγο να γίνει πιο ομοιόμορφο. Το απλώνουμε, μαλακώνει και η επιφάνεια και είναι έτοιμο. Αφού φτιάξαμε τώρα το τσαγάκι μας, το συγκεκριμένο είναι με βιοτίνη, μια πολύ σημαντική βιταμίνη για τα νύχια, το δέρμα και τα μαλλιά μας, με υπέροχη γεύση, φράουλα. Θα περάσουμε τώρα σε ένα Get Ready With Me. Ελπίζω να σας αρέσει. Λοιπόν, ας πιούμε το τσαγάκι μας στην αγαπημένη μας σκούπα που μας έκανε εδώ μια πολύ αγαπημένη μας φίλη και τη στέλνουμε τα φυλάκια μας. Λοιπόν, θα φτιαχτούμε τώρα για να δούμε πώς γίνεται η αναστήλωση. Θα ξεκινήσουμε με το μακιγιάζ και θα σας λέω συνάμα πώς πήγε ο μήνας, τι κάναμε. Λοιπόν, αρχικά το πρώτο βήμα που κάνω, αφού έχω πλύνει καλά το πρόσωπό μου, είναι να βάλω οπωσδήποτε την αντιλιακή μου κρέμα. 50 οπωσδήποτε, SPF, γιατί αν δεν είναι 50 δεν κάνει δουλειά. Και αν δεν θέλετε να αποκτήσετε πριν την ώρα σας πανάδες, έχετε το υπόψη. Λοιπόν, η συγκεκριμένη αντιλιακή κάνει και μια πολύ καλή ενυδάτωση, χωρίς να γκριζάρει καθόλου το δέρμα. Γκριζάρει το αγγλικό το γκριζ. Λοιπόν, ούτε το ασπρίζει, είναι της La Roche-Posay, αυτή εδώ, σε περίπτωση που σας ενδιαφέρει. Εδώ λίγο θα βουρτσίσουμε τα φρυδάκια μας. Πάλι καλά, έχω ακόμα τα ίχνη, το microblading που είχα κάνει, οπότε έχω ένα μπούσουλα. Δεν χρειάζεται να τα κάνουμε και πολύ έντονα. Θα πέσει και σβήσιμο εννοείται. Πολύ σημαντικό να δίνουμε ανωδικότητα στα φρύδια μας και να δημιουργούμε λίγο τη γωνίτσα που χρειάζεται εκεί στο τελείωμα της κόρης, για να έχουμε έτσι ένα πιο εκφραστικό βλέμμα. Τώρα θα παίξουμε ουσιαστικά με δύο βασικά χρώματα. Καφέ χρώματα, ένα λίγο πιο ανοιχτό, ένα πιο σκούρο, και θα ακολουθήσουμε λίγο τη γραμμή του ματιού μας. Θα σας δείξω τώρα πώς, για να κάνουμε ένα σβηστό eyeliner.
δεν σας νοιάζει αν το μουτζουρώσετε και λίγο, δεν πειράζει. Σκοπός μας είναι να κάνουμε πιο έντονη τη γραμμή του ματιού με αυτόν τον τρόπο. Λοιπόν, συνεχίζουμε με το σκούρο το μολυβάκι μας, το οποίο θα δώσει περισσότερο ένταση, αλλά δεν το παρακάνουμε γιατί είναι πολύ πιο σκούρο από το άλλο. Λοιπόν, το σβήνουμε. Θα μπορούσατε να χρησιμοποιήσετε και την μπατονέτα σας, επειδή δεν έχει χρώμα, αλλά καλύτερα να χρησιμοποιήσετε έτσι λίγο το πινελάκι που έχετε βάλει πριν, που έχετε κάνει το σβήσιμο, για να έχει λίγο χρώμα από το προηγούμενο, ώστε να δέσουν καλύτερα σαν χρώματα. Τα σβήνετε λίγο έτσι. Λοιπόν, αφού το σβήσαμε, ξαναπερνάμε λίγο γιατί θέλω να έχω παραπάνω το στυλ του eyeliner στο μάτι μου, γιατί έχω έτσι μικρά σχιστά μάτια, οπότε πρέπει λίγο να τα κάνω πιο έντονα στις γωνίες για να φαίνονται κιόλας. Μετά μπορώ λίγο να καθαρίσω με το πινέλο που άπλωσα λίγο το make-up τις γωνίτσες εδώ έτσι. Θα βάψουμε τώρα λίγο τις βλεφαρίδες μας, να δώσουμε παραπάνω ένταση. Λοιπόν, ωραία, τώρα νομίζω ότι είμαστε πολύ καλύτερα. Συνεχίζουμε με λίγο rouge, να δώσουμε λίγη υγεία. Λοιπόν, εγώ κάνω το εξής. Χρησιμοποιώ λίγο αντιλιακό για να δώσω λίγο υγρασία στο πινέλο, τόσο ώστε να μπλεντάρει λίγο πιο εύκολα το ρούζ μας. Απλώς το κάνουμε λίγο πιο ανωδικά και πάνω, γιατί ουσιαστικά το κοκκίνισμα που προκύπτει όταν ανεβάζουμε γενικά θερμοκρασία σώματος είναι σε αυτό το σημείο. Το πάμε πιο κάτω και το μπλεντάρουμε έτσι λίγο πιο ομοιόμορφα. Μαζέψαμε λίγο τα μαλάκια γιατί σκάσαμε λίγο. Αν θέλουμε μπορούμε να προσθέσουμε λίγο κρεμόδες bronzer, έτσι λίγο γωνίες, λίγο, να είμαστε λίγο πιο ηλιοκαμένες, αλλά είναι στη δική σας επιλογή, αν θέλετε το κάνετε, να το κάνει λίγο πιο καλοκαιρινό τέλος πάντων, λίγο πιο ζωντανό το μακιγιάζ με το bronzer. Έχουμε τελειώσει με τις κρέμες μας, τα ρούζ, οτιδήποτε κρεμόδες. Προχωράμε στο σετάρισμα με την πούδρα και παίρνουμε έτσι ένα μεγάλο πινέλο, παίρνω λίγο πούδρα σε σκόνη, λίγο να σετάρω τη βάση, να απορροφήσω ό,τι γυαλάδα υπάρχει. Πάμε τώρα στα χειλάκια μας. Λοιπόν, δεν θα παίξω καθόλου κέντρο, θα παίξω άκρη για να δώσω έτσι ίσα ίσα λίγο
περίγραμμα. Δεν χρειαζόμαστε έτσι και πολύ έντονα χείλη. Νομίζω ότι δεν είναι και ωραία πλέον. Θα συγγνώμη λίγο. Θα βάλω λίγο λιποζάν τώρα. Ένα απλό τέλος πάντων που έχει φυσικό χρώμα. Και νομίζω ότι είμαστε έτοιμες να προχωρήσουμε και στα μαλάκια μας. Λοιπόν, first step, χωρίζουμε λίγο σε 2 κομμάτια το κεφάλι. Συγγνώμη γι' αυτό. Λοιπόν, κάνουμε εδώ πέρα 2 έξαλα κοτσίδια. Είμαι λίγο σαν την Sailor Moon τώρα, αλλά εντάξει, λοιπόν. Και χτενίζουμε λίγο. Και τι κάνουμε ουσιαστικά. Ανάλογα με την πλευρά που κάνουμε την μπούκλα, κρατάμε και τη φορά της μάσας μας. Της ισιωτικής τέλος πάντων. Μάσα ισιωτική ποτέ δεν κατάλαβα πώς λέγεται. Και με αυτόν τον τρόπο συνεχίζουμε. Στη συνέχεια θα βάλω και έναν καθρέφτη από πίσω για να δω λίγο και από πίσω σε ποια σημεία θέλει έτσι λίγο και αντίστοιχα και από αυτή την πλευρά. Μην πολύ αγχώνεστε για την τελειότητα της μπούκλας, δεν τη θέλουμε τέλεια. Δεν τη θέλουμε ίσια πλέον. Οπότε με υπομονή και επιμονή θα τα καταφέρουμε. Λοιπόν, τώρα, αφού έχουμε κάνει εδώ πέρα την κουρούπα, θα χρησιμοποιήσουμε λίγο Curl Builder. Έχει έτσι μια κρεμώδη υφή, για να σπάσουμε λίγο τις μπούκλες μας. Ίσα ίσα ποσότητα και σπάμε λίγο έτσι το μαλλί για να μην είναι το στημένο που δεν το θέλει κανένας. Πάει και Οκτώβρης, περίεργος μήνας, περίεργα συναισθήματα και θετικά και αρνητικά. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πάλι για το χρόνο που αφιερώσατε. Εύχομαι το recap του μήνα να σας άρεσε, ευπρόσδεκτες οι καθοδηγίες σας και θα ήθελα να ευχηθώ κουράγιο σε όλους τους ανθρώπους που το έχουν ανάγκη, που περνάνε τις φάσεις τους. Και όσοι μπορούμε να είμαστε δίπλα σε αυτούς τους ανθρώπους, να είμαστε με τον τρόπο μας, όπως μπορεί ο καθένας, και να κοιτάμε πάντα το μέλλον. Να ζούμε το παρόν και να κοιτάμε το μέλλον. Ευχαριστώ πολύ, φιλάκια πολλά.